Σε όλο τον κόσμο υποφέρουν από πόνους στη μέση. Οι τελευταίες εξελίξεις και θεραπείες για τις παθήσεις της σπονδυλικής στήλης παρουσιάστηκαν σε διεθνές συνέδριο στη χώρα μας. Πόνος στη μέση. Ένα πρόβλημα που εκτιμάται ότι αφορά περίπου 700 εκατομμύρια ανθρώπους διεθνώς. Περισσότεροι από 350 διακεκριμένοι ορθοπαιδικοί, χειρουργοί αλλά και ερευνητές από ολόκληρο τον κόσμο πήραν μέρος στην 44η ετήσια συνάντηση της Διεθνούς Εταιρείας για τη Μελέτη της Σπονδυλικής Στήλης, η οποία έγινε για πρώτη φορά στην Αθήνα. Approximately 3 years ago, we made a bid, a formal bid to have this meeting come to Athens. There were many other cities that also bid for this, and overwhelmingly, Athens received the majority of the support. And from my experience, and I've been involved in organizing other medical events and conferences worldwide, this has been the best experience I have had. Το βλέμμα της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας στράφηκε στην Ελλάδα. Επιστημονικές παρουσιάσεις και διαλέξεις για όλες τις νεότερες εξελίξεις στην έρευνα και την κλινική μελέτη για την οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, αλλά και επιχειρηματικές συναντήσεις βρέθηκαν στο πρόγραμμα του συνεδρίου. Είναι το μεγαλύτερο γεγονός που συμβαίνει παγκοσμίως πάνω σε αυτό το πεδίο και πιστεύουμε ότι στο τέλος θα έχουμε πάρα πολλά καινούρια ευρήματα τόσο πάνω στους μηχανισμούς που οδηγούν στην εκφύλιση της σπονδυλικής στήλης αλλά και σε πιθανές θεραπευτικές προσεγγίσεις. We said almost everybody has back pain, and if you don't have back pain yet, you will get back pain sometime later. Η διοργάνωση της συνάντησης στη χώρα μας ήταν το αποτέλεσμα των προσπαθειών ενός νέου διακεκριμένου επιστήμονα ελληνικής καταγωγής που αν και γεννήθηκε και διαπρέπει στο εξωτερικό, έχει την Ελλάδα πάντα στην καρδιά του. I think it is because I have very deep-seated roots, and in terms of the Greek culture, it has allowed me to do the work I've been doing abroad in Hong Kong, in Asia, and globally. Οι επιστήμονες που πήραν μέρος στη συνάντηση είχαν την ευκαιρία να πάρουν και μια γεύση από Ελλάδα. We are very happy that this has happened here in a beautiful city. Όλοι μίλησαν με τα καλύτερα λόγια για τη διοργάνωση και τη χώρα μας, αποδεικνύοντας ότι ο συνεδριακός τουρισμός μας έχει πολλά περιθώρια ανάπτυξης. Στη Λευκάδα περιοδεύει σήμερα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Σε λίγο θα ανακηρυχθεί επίτιμος δημότης του Δήμου Λευκάδας και αμέσως μετά θα επισκεφθεί το Μαγεμένο, την περιοχή όπου συνήλθαν οι οπλαρχηγοί το 1821 και αποφάσισαν το πέρασμα στην Ηπειρωτική Ελλάδα για να ξεκινήσει η Επανάσταση. Η Χρύσα Ρουμελιώτη έχει όλο το ρεπορτάζ. Χρύσα.